πίσω. Χάρη, δικό σου είναι αυτός. Τον αφήνεις και φεύγεις πάλι. Το ίδιο πράγμα πάλι, συνέχεια. Ήταν ο Νικήτας στο Μαρίνο τώρα. Μείνε εκεί στον Ηλία, μπράβο, εκεί, συνέχεια. Συνέχεια. Μπράβο Γιάννη, μπράβο Γιάννη. Θανάση, πρόσεχε, έφυγε. Θανάση ήρθε. Μπράβο. Πρόσεχε κύριε, πρόσεχε βρε κύριε. Μπράβο. Μπράβο Χάρη, μπράβο Χάρη. Σούταρε ρε. Μπράβο ρε, έτσι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, καλό ήταν ρε μαλάκα. Είσαι μαλάκα. Βγαίνουμε αντεπίσεις, κάνουμε αντεπίσεις και το σούταρε. Τελείωσε, εντάξει. Πάμε, εγώ το έφασα. Μαλάκα, γαμώ την Παναχά, εκεί μου γαμώ πάλι. Μπράβο Κώστα. Συνέχισε τώρα, μη σταματάς. Μπράβο Κώστα. Καλή το Χάρη, καλύψτε. Ωραίο ήταν, ωραίο. Καλό ήταν. Πάμε, παίχτη Χάρη. Χάρη. Μια λεβαίνει πολύ Χάρη. Τον παιδά μου γάμο σήμερα ρε. Πρόσεχε τώρα, πρόσεχε, έρχεται. Έρχεται, 10 φορές του το είπα ρε. Μπράβο ρε Νικήτα. Χάρη. Θανάση βλέπα. Πάλι Νικήτας. Νικήτας. Ηλία, πάλι λίγο, βάθου, μην τους κολλάς πάνω μας. Νικήτα, άλλαξε το Μανώλη. Μανώλη, πας στην Ζαχαρία εσύ, εσύ ο Ζαχαρία. Μπράβο Χάρη, αυτό είναι. Πρόσεχε. Το βοηθάω ο Ζαχαρία. Όχι. Χασμός ρε. Μπράβο. Μίλα του τώρα. Μπράβο, πάμε Θανάση. Σταμάτα Νικήτα. Ούπα. Έλα ρε παιδιά. Δεν αυτά φάουλ. Ένας μένει, Χάρη. Χάρη. Πάμε στο Κάτσε λίγο πάλι μια ανάσα. Όταν δεν μπορείς, δεν είναι ντροπή να πεις βγάλε με έξω. Δεν είναι ντροπή. Λέμε τώρα, άμα πας ανάσεις. Λέμε. Σου γράφω βίντεο. Κανονίστε. Πολύ ωραία. Ναι ρε Νικήταρα. Μπράβο ρε. Γιατί άμα τη χάσει, την πατήσαν μετά. Μπράβο Σταύρο. Πού πάει ο Χάρη? Χάρη, σε έναν παίχτη Χάρη. Πάμε Ηλία, πάμε. Πρόσεχε, αυτό είναι. Μπράβο. Πάρε, Αντώνη, μόνος σου. Δώσε. Μπράβο, εκεί χωρίς. Παίχτες, Ανάκη, το 19, Νικήτα. Και αυτό κάρτα. Εκεί. Το θέλει Δεν αυτό. αφήνεις. Του βγάλουμε μια κάρτα. Εσύ εκεί. Να δώσεις μια Εσύ κάρτα. στο Μαρσιάνο σου. Και εσύ που διαμαρτύρεσαι. Μπράβο, μην ανοίξεις. Ωραία. Αν δεν κάνει μια κίνηση. Έχει δίνει κορυδάκια με δημοσιογράφους. Όχι, Σέργη κάρτα θέλει, κίτρινη θέλει εκείνο. Άνοιξε, εκεί. Ένας εκεί ρε. Ένας. Χάρη. Πάρε τον Ηλία, Χάρη. Πάρε τον Ηλία εσύ, Μανώλη. Καθόλου τον αφήνω Ηλία. Πάμε εδώ, Θανάση, εσύ εδώ πρόσεχε. Έρχεται, Θανάση. Πώς το λέει το ημίχρονο ρε, έχεις πάλι ώρα? Μπράβο Νικήτα. Έχουμε πάλι ώρα. Ακόμα δηλαδή, ακόμα 8. Ελίξτε το.
Μπράβο, μπράβο Κώστα. Μπράβο Αντώνη, μπράβο. Πρόσεχε Χάρη, αυτό είσαι, μπράβο Χάρη. Πήγαινε πάλι θέση σου, θέση σου, εκεί, θέση σου. Εσύ απέναντι, εκεί, Νικήτα. Μπράβο, αυτό είναι. Πρόσεχε. Έλα Νίκο. Πάμε τώρα. Κάψτε μου το πίστα εκεί. Πάρε, Ηλία, πάρε κόλληση, πάρε. Όχι. Coach, πώς το βλέπετε το μάτς? Το μάτς πώς το βλέπετε? Coach. Είμαι coach εγώ. Κατά ανάγκη. Coach είναι ο Λέος Μαρίνος. Νερό, έχουμε κανένα νερό. Έχει εδώ. Άχερα, ναι. Το βίτσο που πάει. Γιώργο, οπότε να μην σε αφήσω μην γίνει κάτι. Ένας εδώ και ένας απέναντι. Απέναντι, μην κάνεις συμπεράσματα. Μην... Έλα Ζαχαρία. Μπράβο, ωραία, αυτό είναι.